Λέγομαι Γιάννης Μαρκοπουλιώτης ή αλλιώς Madlad. Είμαι ηχολήπτης, μουσικός παραγωγός, πιανίστας και όλα τα γύρω-γύρω. Σήμερα βρισκόμαστε στη ΣΑΕ για να μιλήσουμε με τους σπουδαστές της σχολής σχετικά με την διαδικασία παραγωγής του άλμπουμ Bite the Pepper των The Black Tabasco Project. Το συγκρότημα αποτελείται από 4 άτομα. Είναι ο Γιώργος ο Καβουράκης, φωνή κιθάρα, ο Βαγγέλης Εμμανουήλ, δεύτερη κιθάρα, ο Κωνσταντίνος Κοντονίκας στον μπάσο και Κώστας Παπαδάκης στα τύμπανα. Ήμουνα ο μουσικός παραγωγός για τον τελευταίο δίσκο της μπάντας και συμμετείχα σε ένα πάρα πολύ μικρό ποσοστό στη δημιουργική διαδικασία, κυρίως λόγω του ότι τα παιδιά δεν έχουν κάποιον πληκτρά, πιανίστα, οργανίστα κλπ. Οπότε εκεί έρχομαι και δένω εγώ. Με τον τραγουδιστή του συγκροτήματος, τον Γιώργο, έχουμε γνωριστεί πριν από πάρα πολλά χρόνια, γύρω στο 2014. Γύρω στο 2018 ξεκινήσαμε με 3 singles, ας πούμε, που κάναμε και έτσι καθιερώσαμε τη συνεργασία μας. Είχα ετοιμάσει περίπου το 70% των κομματιών στο pre-production πρωτού έρθω σε επαφή με τον Γιάννη, τέλος πάντων. Και όταν πια μπήκαμε στη διαδικασία να κάνουμε μαζί την παραγωγή, εκείνος ανέλαβε το υπόλοιπο κομμάτι, το sound design και πολλά άλλα πράγματα, τα οποία ήταν πάρα πολύ σημαντικά στο τελικό αποτέλεσμα του δίσκου. Ο ρόλος με εμένα ήταν να πάρω την ιδέα που μου είχε δώσει ο τραγουδιστής της μπάντας, ο οποίος έγραψε και τα κομμάτια, να βάλω τις δικές μου ιδέες επάνω, να πραγματοθεί με έναν τρόπο ο οποίος θα ανταποκρίνεται και στον ίδιο, θα ανταποκρίνεται και σε μένα και θα ανταποκρίνεται και στο κοινό στο οποίο δυνητικά απευθύνεται. Μπήκαμε στη διαδικασία να βρούμε μήπως αλλάξουμε κάποια τέμπο, ας πούμε, ταχύτητες στα κομμάτια, μήπως αλλάξουμε κλίμακες, το πώς θα γίνει η ενορχήστρωση, ποια όργανα θα χρησιμοποιηθούν, γιατί έχει μεγάλη διαφορά το ποια κιθάρα θα χρησιμοποιήσεις ή ποιον ενισχυτή ή ποιο σετ τυμπάνων και αυτά. Κυρίως προσπαθήσαμε να βγάλουμε αυτή την κάψα που βγάζει το indie blues κίνημα, ας πούμε. Το γενικότερο σύνολο του ήχου φέρνει αρκετά μπροστά εκεί, δηλαδή Black Keys, Arctic Monkeys, Hives, αν και έχει κάποια κομμάτια τα οποία έχουν και μια αναφορά στα 90s, τέλος πάντων. Υπήρχαν γύρω στα 12 κομμάτια. Ακούσαμε τα κομμάτια με τον Γιώργο, τα ψιλοδουλέψαμε όλα πριν πούμε ότι θα γράψουμε αυτά. Απλώς καταλήξαμε σε αυτά τα 8, τα οποία ήταν και πολύ δεμένα σαν αποτέλεσμα. Το setup που χρησιμοποιήσαμε για να ηχογραφήσουμε ήταν πάρα πολύ απλό. Δηλαδή γράψαμε τα περισσότερα κανάλια απευθείας πάνω σε μια κονσόλα, με τα EQ της, με κάποιο outboard εξοπλισμό, κάποια reverb, κάποια delay κλπ. Μοναδική εξαίρεση ήταν το μπάσο, το οποίο γράφτηκε απευθείας πάνω σε μια κάρτα, γράφτηκε σπίτι μου. Τα τύμπανα είναι γραμμένα live. Είχαμε νοικιάσει ένα πολύ ωραίο σετ τυμπάνων, το οποίο μας έκανε πάρα πολύ για αυτή τη δουλειά. Οι ενισχυτές είναι γραμμένοι live. Πάρα πολλά μικρόφωνα, πάρα πολλά πετάλια. Κάπως νομίζω καταφέραμε και το δέσαμε στο τέλος. Γιατί ηχογραφηθήκαν όλα τα part μεταξύ τους διαφορετικές μέρες. Δοκιμάσαμε πάρα πολλούς ήχους, γιατί νομίζω ότι είχαμε φέρει 3-4 διαφορετικούς ενισχυτές και 3-4 διαφορετικές κιθάρες, πάρα πολλά πετάλια κτλ. Και ήμασταν συνέχεια στη διαδικασία να αλλάζουμε πετάλια, ενισχυτές, κιθάρες για να δούμε τι μπορεί να κολλήσει με τι. Πολύ ενδιαφέρον όλο αυτό. Είναι πολύ μεγάλη μου τιμή που η σχολή με φώναξε για να μοιραστώ κάποια από τις εμπειρίες μου με τους καινούριους σπουδαστές. Και εγώ ακόμα στη διαδικασία του ότι ακόμα μαθαίνω, κάνω τα λάθη μου, αλλά προφανώς εννοείται ότι οτιδήποτε μπορώ να μεταλαμπαδεύσω, να το πω έτσι, σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει μπει σε ένα στούντιο ή σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν έχει ασχοληθεί με το να κάνει παραγωγή έναν ολόκληρο δίσκο, είναι πολύ μεγάλη χαρά και πολύ μεγάλη τιμή να το ζήσω αυτό σαν εμπειρία. Αυτό που μου άρεσε και με βοήθησε και πάρα πολύ στις στιγμές που εγώ δεν ήξερα πώς
να το πάω το κομμάτι τέλος πάντων κτλ. Ο Γιάννης ήταν πάντα πάρα πολύ βοηθητικός σε αυτό. Το πιο κοινό πρόβλημα που συζητάτε γενικώς μεταξύ παραγωγών μουσικών και αυτά είναι το να υπάρχει μια διακριτότητα στους ρόλους. Δηλαδή, πού έρχεται ο songwriter, πού φεύγει ο songwriter, πού μπαίνει ο παραγωγός, πού φεύγει ο παραγωγός. Στην προσπάθειά μας να βρούμε ένα κοινό ήχο τέλος πάντων για το άλμπουμ υπήρχαν προτάσεις οι οποίες απορρίφθηκαν από τη μεριά μου, οι δικές μου προτάσεις οι οποίες απορρίφθηκαν από τη μεριά του τέλος πάντων κτλ. Δηλαδή ούτε εγώ ούτε ο Γιάννης νομίζω ότι είμαστε άνθρωποι οι οποίοι θα κάνουμε εύκολα πίσω όσον αφορά τις απόψεις μας. Γι' αυτό οπότε πάντα υπήρχε debate και διαπραγμάτευση, αλλά νομίζω ότι γενικά λειτουργήσε πολύ δημιουργικά. Η επικοινωνία είναι το πιο σημαντικό πράγμα. Θα χρειαστεί όλοι να κάνουμε πίσω, θα χρειαστεί να κάνουν πίσω και η μουσική κάποιες φορές, θα χρειαστεί να κάνουν και η παραγωγή, θα χρειαστεί να κάνουν πίσω όλοι. Μη φοβηθούμε να κάνουμε πίσω. Αυτό.